Δεν είναι το ρίσκο που με απασχολεί. Εμπιστευόμαστε το δρόμο που θα μας δείξουν. Εμπιστεύομαι τη σοφία τους. Είναι ό,τι πιο κοντινό στο να μας μιλήσουν απευθείας. Σίγουρα οι γίγαντες δεν θα ζητήσουν πόλεμο. Είπα ότι ήταν σοφοί. Από την εμπειρία μου, αυτό τους κάνει ειρηνικούς. Ω, αδερφούλη! Σου είπα να μην ανησυχείς. Αντρέα, πού είχες πάει? Κατουρούσα. Ελπίζω να πεινάτε! Θα έτρωγα. Ξεκουραστήκατε όλοι όπως κι εγώ. Κατεβαίνω αμέσως. Αυτό είναι λουκάνικο. Ναι, γιατί όχι. Έχω φάει πιο νόστιμο φαγητό. Μήπως θα ήθελες να μαγειρέψεις εσύ για το τσούρμο? Και βέβαια. Τι? Αντρέα, σχεδιάζαμε τις κινήσεις μας. Α, και πού θα πάμε? Στο Αλφχάιμ. Στα ξωτικά. Στο Αλφχάιμ. Μισή στο Αλφχάιμ. Θα μετακομίσουμε εκεί. Μετακομίσουμε? Όχι απλώς. Θέλουμε πληροφορίες. Το βωμό της Γκρόα, νεαρέ. Ο πατέρας σου μου είπε ότι εκεί τον βρήκατε. Γκρόα? Η φύλακα στις γνώσεις? Ω, ίσως εκεί να ξεκλειδώσω κάποιο μυστικό. Ναι. Τι καλύτερο από τη Μάντισσα που τα είδε όλα. Δεν ήμουν σίγουρος ότι... Ξέχνα το. Τέλεια. Στο Αλφχάιμ. Μην ξεχνάτε ότι ετούτο θα σας πάει εκεί. Ξέρετε κάτι? Θα φτιάξω μεγαλύτερο τραπέζι. Κι άλλο για μένα. Τιρ, θες αλήθεια να έρθεις μαζί μας? Ναι, όποτε είστε έτοιμοι. Ή μάλλον, όποτε είναι ο πατέρας σου έτοιμος. Αν οι συμβουλές μου σας βοηθήσουν να βρείτε απαντήσεις, τότε είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Επίσης, νομίζω πως θα μου κάνει καλό να ξαναδώ το φως του Αλφχάιμ. Το φως των ξωτικών είναι πρώτο πράγμα. Και ποιος είχε αυτό το σχέδιο? Α, ο Μιμίρ, φυσικά. Εγώ ρώτησα απλώς πώς με βρήκατε και αυτός μου εξήγησε τις μυστικές προφητείες στους βωμούς των Γιότναρ. Συναρπαστικό. Έπειτα αξιολογήσαμε τους βωμούς που είχαμε δει. Και σε αυτό το σημείο είπε ο πατέρας σου ότι βρήκε το βωμό της Γκρόα έξω από το Ναό του Φωτός. Και αφού τώρα μπορούμε να πάμε στο Αλφχάιμ, είναι πια προφανές αυτό που πρέπει να κάνουμε. Κανένα περιττό βήμα για τον εξυπνότερο άνθρωπο. Έστω και δίχως πόδια, μου επιτρέψει το αστείο. Ανέκαθεν μου άρεσαν οι συζητήσεις μας, ξέρεις. Ναι. Και χαίρομαι που σε βλέπω ξανά ελεύθερο, παλιόφιλε. Και χάρη σε εσένα, Μπροκ. Αυτά τα ρούχα είναι καλύτερα από ό,τι αξίζουν. Έτσι είναι. Κι ας μη συζητήσουμε τι έπρεπε να δώσει ο Μπροκ στο σπιτονικοκύρι για τον σπόρο Ίγκτρασιν. Του σπιτονικοκύρι? Δεν είναι ο σπιτονικοκύρι. Εντάξει. Το είπε και το έκανε. Ο Τιρ κοιμήθηκε αλήθεια στον ντουλάπι. Είναι φυσιολογικό για εσάς τους ψηλούς θεούς ή μόνο για όσους πέρασαν μια-δυο ζωές φυλακισμένοι? Κακόμοιροι. Είναι άχαρη δουλειά να πολεμάς τους Αίσιρ, όπως ξέρετε. Mm.
Οπότε είσαι έτοιμος, πατέρα. Ακολουθώ. Θα σας συναντήσω σύντομα στην πύλη, φίλοι μου. Με συγχωρείς, κύριε. Θα μπορούσα να σου ρίξω μία ματιά. Υπόσχομαι να κάνω γρήγορα. Ο Θεοί, μα τι κορμοστασιά είναι αυτή. Ικανή να προκαλέσει αμέτρητες πράξεις βίας, φαντάζομαι. Τι συμβαίνει? Μάλλον είναι ο Σκίωρος που φροντίζει το δέντρο του κόσμου. Αυτό το λαχταριστό άρωμα, μήπως είναι... Με συγχωρείς γι' αυτό. Ναι, βέβαια. Και χρυμπαρένια ρητίνη. Σώμα από καρπούς με νότες από μελάνη σουπιάς. Όχι. Μάλλον δεν είσαι οπαδός της υψηλής γαστρονομίας. Στάσου, αν είσαι ο Ρατατόσκυρ, τότε γιατί είσαι τόσο αλλιώτικος όταν σε καλούμε? Είναι μια μεγάλη ιστορία. Αλλά έχεις δίκιο. Ναι, εγώ είμαι ο Ρατατόσκυρ. Αυτός που ξέρεις εσύ ως Ρατατόσκυρ είναι μία από τις φασματικές όψεις μου. Μια ιδιαίτερα κακορίζικη εδώ που τα λέμε. Είναι τόσο διαφορετικός από εμένα που τον θεωρώ εντελώς διαφορετική προσωπικότητα. Παρεμπιπτόντως, δίστροπε, θέλεις να βγεις να δεις τους φίλους σου? Παράτα με, έχω δουλειά! Υποθέτω πως αυτό ήταν αναμενόμενο. Τέλος πάντων, μιας και σου καθάρισα όλη αυτή τη ρητίνη, θα ήθελες πίσω το σπόρο σου. Σπόρος είναι? Βεβαίως. Σπόρος του Ίγκδρασιλ για την ακρίβεια. Από τότε που οι Νάνοι Ένικοι έκαναν τις μετατροπές τους, χρειάζεσαι σπόρους σαν αυτόν για να ανοίξεις νέους προορισμούς στο δέντρο μου. Το δέντρο σου, ε? Ναι, το δέντρο μου. Στάσου, να σου δείξω. Ώστε γι' αυτό ήθελε ο αφέντης Μπροκ. Σπόρο του Αλφχάιμ. Καθώς ταξιδεύουμε, μπορείς να μου πεις την ιστορία της πρώτης σου επίσκεψης στη Γη των Ξωτικών? Φυσικά μπορώ. Το Αλφχάιμ ήταν το πρώτο μέρος που επισκεφτήκαμε από τον ναό σου. Θα ερχόταν και η Φρέια, αλλά ότι της έκανε ένα ξόρκι. Έχει παγιδευτεί στο Μίτγαρντ. Αυτό είναι τρομερό. Έπειτα πολεμήσαμε στρατιές μαύρων ξωτικών για να πάμε στο φως. Παρεμβήκατε στον πόλεμο των ξωτικών? Όχι από επιλογή. Μας επιτέθηκαν ενώ γεμίζαμε τον Bifrost μας. Και τα μαύρα ξωτικά το σκέπαζαν με τον υλικό της κυψέλης τους. Όταν το ελευθερώσαμε, επέστρεψαν τα ξωτικά του φωτός. Όλα έφτιαξαν στο Άλφα. Αλήθεια? Το Αλφχάιμ πέρασε τόσος καιρός. Δεν ξέρω πού είναι ο ναός, αλλά εκεί θα βρούμε τον βωμό της Γκρόα. Διαλυμένη ιστορία. Ναι, δεν φτιάχνεται εύκολα αυτό. Βλέπω τα ξωτικά συνεχίζουν τον πόλεμο. Ναι. Τελικά η κατάσταση δεν καλυτέρεψε στο Αλφχάιμ. Η Άλφα! Πόπο, ο Φίμπλου Βίντερ χτύπησε άγρια το Αλφχάιμ. Όχι. Οι θύελες μάστιζαν τις ερήμους του Αλφχάιμ πριν τον Φίμπλουγκίντερ.
Στάσου. Ακούω κάτι εκεί έξω. Κάτι μεγάλο. Που υποφέρει. Τι ακούς δηλαδή? Ακούγεται σαν κάποιο ζώο. Αλλά τι θα μπορούσε να επιβιώσει σε τέτοια θύελλα? Κάτω από την έρημο έχει πολλές πιές. Δεν είναι υπόδειγμα άνεσης, αλλά τα μαύρα ξωτικά τα καταφέρνουν. Όλα εντάξει? Ναι, παλιόφιλε. Λέει λακούμε σε ντου και νόρνιρ. Θα συνεχίσουμε σύντομα. Του μπαμπά αρέσουν τα λάφυρα. Α, εντάξει. Εκεί, ο ναός του φωτός. Ο βωμός της Κρόα είναι ψηλά. Ο Φρέιρ δεν επέστρεψε ξανά στο Αλφχάιμ, σωστά, Μιμίρ? Ναι, υπέθεσα ότι η μοίρα του βασιλείου του είχε προτεραιότητα. Στάσου, ο αδερφός της Φρέια. Ναι, αλλά τόσο διαφορετικός. Βλέπω ένα οδόφραγμα πιο πάνω. Τι είναι αυτές οι γυαλιστερές πέτρες? Πέτρα λυκόφωτος. Σπάνιο υλικό. Θέλει χιλιετίες να σχηματιστεί. Δεν είναι μεγαλοπρεπές? Σπάνια, το φως του Αλφχάιμ ενώνεται με το βράχο και χρησιμοποιεί, μεγαλώνοντας όπως τα βρύα στο δέντρο. Πραγματικό χάσμα των εννέα βασιλείων. Βλέπω ένα άνοιγμα εκεί στο φράχτη. Α, δεν ήξερα ότι το έκανε αυτό. Αδερφέ, ο μπάσταρδος πάει να ανατιναχθεί! Ο αδερφός της Φρέγια έχει σχέση με αυτό. Τον παλιό καιρό, ο Φρέιρ τον Βάνιρ ταξίδεψε στο Αλφχάιμ και ανακάλυψε έναν πάλε ποτέ όμορφο κόσμο ρημαγμένο από τον πόλεμο. Με τις θεϊκές του δυνάμεις έκτισε μια ασταθή ειρήνη ανάμεσα στα ξωτικά. Τι απέγινε ο Κβάζιερ? Τον έκανε κομμάτια το κοινό του. Βασικά, ένα μέλος του κοινού του. Δηλαδή, ο Θόρ.
Είπες πως αυτή η ειρήνη κατέρευσε αμέσως μόλις έφυγε. Θα το ανέφερα τώρα. Το ακούς αυτό? Οχ, όχι. Αρκετά, σας παρακαλώ. Δεν χρειάζεται να το κάνετε αυτό. Δεν θα σας κάνουμε κακό. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Εμείς ελευθερώσαμε το φως. Όπα! Γιατί μας πολεμάτε? Σας είχαμε βοηθήσει. Αντρέα, συγκεντρώσου. Το μισό το Αλτχάιμ. Γιάλπα! Πόσο αλήθειες. Αυτά μας επιτέθηκαν. Και θα συνεχίσουν μόλις μπούμε μέσα. Πραγματικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν μας αφήνουν και πολλές επιλογές. Όπως είπε ο πατέρας σου, μάλλον είμαι αφελής. Όχι. Απλώς αισιόδοξος, παλιό. Μια προσφορά στον Φρέιρ από τα ξωτικά. Θα το άφησε εδώ όταν επέστρεψε ξαφνικά στο Βάναχαϊμ. Τι είναι αυτό? Φυλαχτό που διώχνει τους εφιάλτες. Του Φρέιρ συγκεκριμένα. Ξέροντας τα ξωτικά θα υπάρχουν κι άλλες προσφορές. Πολύ ψηλός. Την τελευταία φορά μπήκαμε από πάνω. Δεν είχα συνειδητοποιήσει τι υπήρχε εδώ κάτω. Είναι παλιότερη πύλη. Χτίστηκε για τη συνεργασία μεταξύ των ξωτικών. Αλλά είναι σφραγισμένη εδώ και πολύ καιρό. Πώς θα μπούμε? Πιάσε τον τροχό και θα σου δείξω. Ξεκινάω πρώτος. Αντρέα, πες μου μόλις φτάσεις στα μισά. Και... άρα τι κάνουμε τώρα? Αυτή η σφραγίδα αντιπροσωπεύει την ισορροπία του βασιλείου όσο ήταν εδώ ο Φρέι. Το φως και το σκοτάδι συνεργάζονται με αρμονία. Πώς είμαστε, Αντρέα? Καλά, νομίζω. Πατέρα, σειρά σου. Δυστυχώς για το Αλφχάιμ, ο Φρέιρ δεν αποδέχτηκε πως η αδερφή του θα παντρευόταν τον Όντιν. Επέστρεψε στο Βάναχαϊμ και παραμέλησε το βασίλειο. Αλλά μην ξεχνάμε πως κάποτε οι Aesir του έβαλαν φωτιά. Θα πρέπει να έχει ανοίξει η πόρτα. Είναι σίγουρα σε ισορροπία. Ναι, αλλά το βασίλειο δεν είναι. Όχι πια. Πατέρα, προσπάθησε να τραβήξει από την... Ναι, ναι! Τι! Εσύ συνέχισε να σπρώχνεις. Καλή δουλειά, Αντρέα. Συνεχίζουμε. Τι γυρεύει ένα άγαλμα μαύρου ξωτικού στον ναό του φωτός? Έτσι έμοιαζαν πριν από το διαχωρισμό. Ο διχασμός. Ναι. Τα ξωτικά δεν ήταν πάντοτε μοιρασμένα στο φως και στο σκοτάδι. Το άγαλμα δείχνει τα ξωτικά πριν τον πόλεμο. Πριν ανακαλύψουν τη δύναμη του φωτός. Τι είναι αυτός ο ήχος? Ας μην χαλάσουμε την έκπληξη.
Είναι το φως! Δεν ξανάδα τη λίμνη των ψυχών τόσο ασταθή. Ναι, εξαιτίας του Fimbulwinter. Φυσικά, κάνει ασταθές το φως. Άρα η βάση της πηγής του φωτός είναι η λίμνη των ψυχών. Ναι. Μετά τη δημιουργία των 9 βασιλείων, άρχισαν να μαζεύονται σε αυτά τα νερά. Όταν τα ξωτικά ανακάλυψαν τις δυνάμεις του, έκτισαν τον ναό για να αντλήσουν αυτή την ενέργεια. Εξαιρετική επιτυχία. Πολλές από αυτές επίστευαν σε αυτή τη νέα δύναμη. Και έτσι γεννήθηκαν τα ξωτικά του φωτός. Μπράβο. Παρόλο που οι φίλοι μας τα εξωτικά του φωτός δεν θα χαρούν ιδιαίτερα. Καταφωνεί και τα εξωτικά του φωτός. Αφήστε να τους μιλήσω πάλι εγώ. Άσε να το διαχειριστούν αυτοί οι δύο, αδερφέ. Ίσως μπορείς να τις ρίξεις πάνω τους. Κι άλλο ξωτικό του φωτός, στα αριστερά! Πέρασαν από γέφυρες φωτός, αλλά οι γέφυρες έχουν πια χαθεί. Έχω μια ιδέα για να περάσουμε απέναντι. Ακολουθήστε με, φίλοι. Ευτυχώς το ότι αμυθάνεται τη βία δεν τον αποτρέπει από το να τα κάνει λαμπόγια. Από εδώ, ο γομός περιμένει. Κράτε, πού πηγαίνει. Ρίχνει απλώς μια ματιά. Το κάνει καμιά στιγμή. Α, έχει περιέργεια. Συνέχισε. Ο ναός φαίνεται διαφορετικός από όσο θυμάμαι. Την τελευταία φορά ήταν κατεστραμμένος και γεμάτος υλικό της Κυψέλης. Με το φως του Alfheim, τα ξωτικά ενισχύουν τον ναό. Και τους εαυτούς τους, από ό,τι βλέπω. Φαίνονται πιο επικίνδυνα από την τελευταία φορά. Α, ήταν απλώς η μπεζικάρη. Όσο προχωράμε, θα γίνονται και πιο επικίνδυνοι. Τέλεια. Κράτε, ο βωμός είναι από εδώ. Ναι, ξέρει. Απλώς είμαστε εκεί. Κατάλαβα. Συνέχι.
Έχει τίποτα ενδιαφέρον από εδώ? Δεξιά, αδερφέ! Συνεχίσουμε. Αν αυτά τα ξωτικά χρησιμοποιούν το φως για να φτιάχνουν πόρτες και να γίνονται πιο δυνατά, τα μαύρα ξωτικά γιατί το θέλουν? Για να το επιστρέψουν στην πηγή του. Γι' αυτά όλοι οι φυσικοί πόροι του Αλφχάιμ είναι ιεροί. Περισσότερο από όλους το φως. Ναι, η επιτυχία των ξωτικών του φωτός είχε τρομακτικό τίμημα. Με τη δημιουργία του ναού, η κάποτε γεμάτη ζωή έρημος του Αλφχάιμ μετατράπηκε σε θυελώδη ερημότοπο. Εκεί πάνω έχει κι άλλη πέτρα λυκόφωτος. Καταλαβαίνεις τι λένε αυτά τα ποίηματα? Πάντα υπάρχει νόημα αν κοιτάξεις προσεκτικά, αδερφέ. Σημασία έχει πως το εκλαμβάνεις. Και άλλα ξωτικά του φωτός. Αναλαμβάνω εγώ. Μήπως δεν είναι καλή ιδέα? Γεια σας, φίλοι. Σας χαιρετώ. Δεν θα σας βλάψω. Τιρ! Κάντε πίσω! Πίσω σου! Πρόσεχε!
Βόμβα φωτός! Προσοχή! Προσπάθησα έστω. Τώρα κατάλαβα γιατί πολεμάνε ακόμα. Τα μαύρα ξωτικά προστατεύουν τις ψυχές στο φως, ενώ τα ξωτικά του φωτός τις χρησιμοποιούν. Αυτό είναι το ζουμί, ναι. Οπότε, ποια πλευρά έχει δει? Δεν είναι πάντα τόσο απλό. Και δεν θα το κρίνουμε εμείς. Είναι θέμα των ξωτικών. Αυτό είπα κι εγώ την τελευταία φορά στο Αλφχάιμ. Εντάξει. Πάντως, έφτιαξαν πολλές πύλες φωτός. Όχι Ρώσεις. Ναι, δεν θα ήθελα να φωλιάσουν ξανά εδώ τα μαύρα ξωτικά. Συνεχίζουμε την ανάβαση, τι λέτε. Αυτός ο δρόμος μάλλον δεν οδηγεί στο. Το ξέρουμε. Υπάρχει ένα σεντούκι εδώ πέρα. Α, τώρα κατάλαβα. Συγγνώμη για τη βιασύνη. Α, δύσκολο. Κάπως θα περνάει το τσεκούρι πίσω από το πλέγμα, έτσι. Δεν θέλω να πω ανοησία, αλλά τον λευκό μαρμάρινο τοίχο πίσω από τη σκάρα. Μήπως το τσεκούρι σου τον φτάνει. Προσοχή αριστερά! Καταπληκτικό! Πάτα! Βλέπω αυγατίζει η συλλογή σου με τα ποίηματα, αδερφέ. Γιατί εκπλήσεσαι. Ο λαός μου φημίζεται για τον πολιτισμό του. Δεν εκπλήσομαι. Το εκτιμώ. Θα σας αφήσω στην ησυχία. Πρόσεχε, στα αριστερά! Πολύ βίαιο. Τα λέμε στην άλλη πλευρά.
Ω! Δε Σάλμα, Οτήρ! Λάθος. Α, κατάλαβα. Έχει σε τούκι. Άρχισε να το συνηθίζει. Δεν έχω ξαναδεί τα αξιωτικά του Φωτός να έχουν τόσο έλεγχο στο ναό. Μάλλον εμείς ξέρουμε. Μάλλον έχτισαν νέο φύλακα του ναού. Ομόλογο του Σβάρταλ Γιόφερ. Ο βασιλιάς των μαύρων ξωτικών. Είναι και αυτός το φως τώρα. Κατάλαβα. Θέλει ακριβή συγχρονισμό. Δεν μπορεί να μας δει. Έχει πέτρα του Λυκόφωτος κάτω. Μπορούμε να ανέβουμε από εδώ. Έρχονται. Κάνε αυτό που θέλει. Ξωτικό του Φωτός, αριστερά! Σφαίρα Φωτός, ρίξε το όπλο σου! Πρόσεχε δεξιά! Καταλάβει πως φτιάχνουν γέφυρες από φως. Δείτε αυτό το άγαλμα, τους κρυστάλλους. Τέτοιους έχουν και τα ξωτικά. Α, οι κρύσταλλοι φτιάχνουν γέφυρες από φως. Αλλά τώρα τα ξωτικά τις φοράνε. Έξυπνο.
Λίγο ακόμα. Επιτρέψτε μου. Θέλω να πω ότι απολαμβάνει τους βανδαλισμούς. Όπου να είναι θα αρχίσει να σπάει και βάζα. Να συνεχίσουμε. Ναι. Πάμε πάλι. Πατέρα, πρόσεξε τη σφαίρα! Πίσω σου, αδερφέ! Και άλλη πόρτα φωτός. Βλέπω πέτρα λυκόφωτο στην ασπίδα του αγάλματος, αλλά η κλίση δεν βοηθάει. Άραγε υπάρχει τρόπος να σταματήσουν τα εξωτικά τον αλληλοσκοτωμό. Αν δεν είχε εγκαταλείψει ο Φρέιρ το βασίλειο, η Ειρήνη θα ήταν μόνιμη. Αλλά τώρα... Μπορούμε να ρίξουμε όλο το φταίξιμο στον Φρέιρ. Αυτός ο πόλεμος άρχισε πολύ την έρθα. Έχει τη δύναμη να κυβερνήσει τη γη και να δώσει τέλος, σωστά. Έκανε την επιλογή. Και ήταν λάθος. Για το Αλφχάιμ. Όχι απαραίτητα για αυτόν. Φαντάζομαι πως όλοι έχουμε δικαίωμα να ακολουθήσουμε τον δρόμο μας. Όπου και αν οδηγεί. Θα κινήθηκε. Φαίνεται σωστό. Στην τελευταία μας επίσκεψη σκοτώσαμε τον βασιλιά των μαύρων ξωτικών. Τόσο ατυχές. Αναρωτιόμουν τι απέγινε τον Μάρσαλ Γιόφμαν. Έπρεπε να αμυνθούμε. Αλλά όταν πέθανε, μας είπε πως βοηθήσαμε τη λάθος πλευρά. Κατάλαβα.
Ακούς ακόμα κάτι τραυματισμένο και έξω αυτά. Έτσι νομίζω. Ίσως ήταν απλώς η θύελλα. Ίσως το ερευνήσουμε, αφού ανακαλύψουμε την κρυφή προφητεία της μυστηριώδους μάντισσας. Ορίστε, ο κεντρικός θάλαμος θα μας πάει στην κορυφή. Μόλις βρούμε πώς θα περάσουμε άλλη μια πύλη φωτός. Σε λάθος κατεύθυνση. Ίσως αν... Επιτρέψτε μου να το επισπεύσω. Αυτή η γωνία ίσως βοηθήσει, Κράτερ. Πώς του Αλφκάιμ, πόσο επιθετικό. Τίποτα. Τι συμβαίνει? Την τελευταία φορά άκουγα τη μητέρα μου μέσα μου. Τώρα όχι. Η ψυχή της είναι πλέον ένα με το φως. Χάρη σε δυνάμεις πιο παλιές και από τον Όντιν. Βρήκε τη Γαλήνη, Αντρέα. Το ελπίζω. Όταν ο πατέρας μπήκε στο φως, είπε ότι... Μπήκες μέσα στο φως του Αλφκάιμ? Ναι. Κι όμως στέκεσαι εδώ με διαυγές μυαλό και προφανώς όχι αποτεφρωμένος. Πες μου, Κράτε, τι είδες εκεί? Ό,τι θυμάμαι είναι δικό μου, αλλά ένιωσα ότι πέρασαν μόνο λίγες στιγμές. Για μένα δεν ήταν λίγες στιγμές. Είχα παγιδευτεί. Ο Ατρέας πέρασε πολλά για να με σώσει. Μπορώ μόνο να το φανταστώ. Άντε λοιπόν, το τρίπτυχο της Γκρόα περιμένει. Γνώρισες ποτέ σου την Γκρόα? Πολλές φορές. Αλλά είχε αυτά τα βασανιστικά οράματα και η συζήτηση ήταν κάπως δύσκολη, ας το πούμε. Άκουσα κάτι. Πατέρα είναι... Έχει φύγει. Σχεδόν φτάσαμε. Άλλαξαν κάποια πράγματα. Η τελευταία φορά ήταν γεμάτο από υλικό και ψέλης. Τόσα μαύρα ξωτικά. Πίστευα ότι ο βασιλιάς των μαύρων ξωτικών... Νόμιζα ότι όλα τα μαύρα ξωτικά... Τιρ. Ναι. Μήπως βοηθήσαμε τη λάθος πλευρά. Κάνεις σίγουρα τη σωστή ερώτηση. Δεν είναι η σωστή. Υπάρχει σωστή πλευρά. Ακριβώς. Τι λες εσύ, Ατρέα? Υπάρχει σωστή πλευρά σε αυτόν τον πόλεμο? Δεν ξέρω. Τότε καλύτερα να μην διαλέξεις κάποια.
ακριβώς εκεί. Ναι, αλλά την τελευταία φορά εδώ κάτω ήταν ένα εντούκι Νόρνιρ. Α, μάλλον το μετακίνησαν. Να το. Α, τα καταφέρατε όλοι. Καλώς ήρθατε. Θα ήταν πολύ κρίμα να μείνει πίσω. Με κάτι άλλο να πούμε. Οι γίγαντες πάντα αρέσκονταν στο να κρύβουν μυστικά σε κοινή θέα. Περίμενε να δεις αυτό. Α, ναι. Εδώ η Γκρόα αναζητά τον χαμένο σύζυγό της. Τον αναζητούσε δίχως σταμάτημό. Διαλογιζόταν για εβδομάδες. Δυστυχώς βρήκε κάτι άλλο. Ένα όραμα του Ράγναρ. Τα νέα για το όραμα της Γκρόα έφτασαν στον Όντιν. Πήγε να τη βρει. Απέτησε να του το πει κατηδίαν. Προφανώς δεν του άρεσε αυτό που άκουσε. Σιδηρόδασος, αυτό είναι... δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ένα μυθικό καταφύγιο για γίγαντες. Περίεργο. Είναι στο Γιότουνχάιμ. Ξέρω, κάποιοι γίγαντες το πίστευαν. Αλλά το σιδηρόδασος δεν υπάρχει, μικρέ. Είναι θεωρία, ένας μεταφορικός παράδεισος. Δεν είναι αλήθινο. Πιθανώς η Γκρόα ζήτησε να επιστρέψουν τις τάχτες της στο Γιότουνχάιμ. Ενώ η ψυχή της έβρισκε γαλήνη στο φως. Αμφιβάλλω αν ο Όντιν σεβάστηκε την επιθυμία της. Ο υπέρμαχος. Υποθέτω πως αυτός. Υποθέτεις πάρα πολλά. Ναι, μην παίρνεις τα σοβαρά τόσο αφηρημένες έννοιες. Οι προφητείες είναι ύπουλες εκφύσεως. Όμως, κάποιες είναι πιο προφανείς από άλλες. Το Ragnarok. Ναι, το τέλος των πάντων. Ώστε αυτό είναι. Δεν μπορούμε να το σταματήσουμε. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει. Αλλιώς γιατί να το έκρυψαν. Άκου, Τιρ, είναι αυτό που είδαμε. Είσαι εσύ. Μάχεσαι στο Ragnarok. Όχι. Εγώ δεν... Δεν μπορώ. Τι είναι αυτό πάλι. Άλλο και τούτο. Το Asgard καταστρέφεται. Αλλά τα άλλα βασίλεια ευημερούν. Και ο Όντιν πεθαίνει. Είπε ψέματα. Η Γκρόα είπε ψέματα. Φυσικά και είπε. Ο Όντιν βασίζεται σε ψεύτικη προφητεία. Μπορούμε να νικήσουμε στο Ragnarok. Να νικήσουμε τον Όντιν! Εμείς δεν φαινόμαστε πουθενά εδώ! Μα ήταν ο Τιρ που ηγούνταν της επίθεσης κατά του Άσγαρντ. Επίσης, ήταν ο στρατός της Χέλ και ταξωτικά ο υπέρμαχος. Καλά, δεν έχει σημασία ποιος είναι αυτός. Αλλά για πρώτη φορά ξέρουμε κάτι που δεν ξέρει ο Όντιν. Είδαμε ότι μπορούμε να νικήσουμε! Τιρ! Οι δικές μου επιλογές δεν ορίζονται από προφητείες. Μα μόλις σε είδαμε... Όχι, Ατρέα. Δεν είναι σωστό. Έλα. Έχουμε πολλά να πούμε. Είναι ώρα. Το Ragnarok δεν θα σταματήσει. Αλλά μπορούμε να νικήσουμε. Αν το Asgard...